Κύριες και κύριοι βουλευτές, είναι λογικό ότι σε βασικό θέμα της σημερινής συζήτησης εξελίσσεται η συζήτηση γύρω από την συνταγματική τροποποίηση του άρθρου 54 που συνδέεται με την ψήφο των αποδήμων. Και επειδή συμβαίνει αυτό, νομίζω είναι χρήσιμο να παρουσιαστεί εδώ στη Βουλή αναλυτικά και να αναπτυχθεί η θέση και η πρόταση του κάθε κόμματος, γιατί όλο αυτό το διάστημα δεν έχει γίνει μία αντίστοιχη συζήτηση στη Βουλή. Έχει γίνει συζήτηση στη δημόσια αντιπαράθεση, σε πάνελ κτλ. Όμως συζήτηση για αυτό το θέμα στη Βουλή, έτσι ώστε να δοθεί η δυνατότητα να αναπτυχθούν συνολικά και ολοκληρωμένα οι θέσεις των κομμάτων, αυτό δεν έχει γίνει. Όπως ξέρετε, το ΚΚΕ από την πρώτη στιγμή αντιμετώπισε το θέμα της ψήφου των Ελλήνων του εξωτερικού με υπεύθυνο τρόπο, χωρίς μικροκομματικές σκοπιμότητες, χωρίς τακτικισμούς, χωρίς να μετράει κουκιά, να το πω απλά, και με στόχο την εξέβρεση μίας λύσης που θα διευκολύνει τους Έλληνες που ζουν, εργάζονται ή σπουδάζουν στο εξωτερικό, που έχουν δεσμούς με τη χώρα, που έχουν ενδεχομένως και την ελπίδα της επιστροφής τους στη χώρα, να ασκούν το εκλογικό τους δικαίωμα από τον τόπο διαμονής τους. Την ίδια στιγμή να βρεθεί μια λύση που από την άλλη μεριά θα αποτρέπει την αλλίωση του εκλογικού σώματος με ψηφοφόρους που ενδεχομένως δεν έχουν γνώση της ελληνικής πολιτικής πραγματικότητας, δεν έχουν πραγματικούς και ουσιαστικούς δεσμούς με τη χώρα και κυρίως δεν υφίστανται ή δεν θα υποστούν τις συνέπειες των όποιων πολιτικών τους επιλογών. Μιλάμε δηλαδή για ανθρώπους που λόγω της μακρόχρονης διαμονής τους στο εξωτερικό, οι περισσότεροι μπορεί να έχουν γεννηθεί κιόλας στο εξωτερικό και να είναι απόγονοι παλιών μεταναστών, έχουν αντικειμενικά ενσωματωθεί στις κοινωνίες αυτών των χωρών, έχουν καλώς ή κακώς, αντικειμενικό είναι αυτό, συνδέσει τη ζωή και το μέλλον τους με αυτές τις κοινωνίες και το πιο σημαντικό, διαμορφώνουν πολιτική συνείδηση και κριτήριο με βάση τις εξελίξεις, με βάση τον συσχετισμό, με βάση τα πολιτικά τεκτενόμενα που υπάρχουν σε αυτές τις χώρες και τα οποία μπορεί να διαφέρουν ριζικά με αυτά που συμβαίνουν στη δική μας χώρα. Γι' αυτό το λόγο και η πρόταση του ΚΚΕ είχε από την αρχή τρεις βασικούς άξονες προκειμένου να ασκείται το εκλογικό δικαίωμα στον τόπο διαμονής και αυτό να προσμετράται και στον εκλογικό συσχετισμό. Ποιοι είναι αυτοί οι τρεις άξονες? Πρώτος άξονας είναι η ύπαρξη πραγματικών οικονομικών και κοινωνικών δεσμών με την Ελλάδα, φορολογικών υποχρεώσεων και όχι απλά ενός ψυχικού δεσμού που υπάρχει, φυσικά υπάρχει, δεν το αφισβητεί κανένας, όμως είναι άλλο πράγμα ένας ψυχικός δεσμός και είναι άλλο πράγμα η ύπαρξη υποχρεώσεων που συνδέονται με το δικαίωμα και του εκλέγην και εκλέγεστε σε μία χώρα. Άλλωστε, στον πυρήνα ακόμη και της αστικής αντίληψης, όχι της δικής μας αντίληψης, της αστικής αντίληψης για την τυπική ισότητα του δικαιώματος της ψήφου, βρίσκεται η συσχέτιση του δικαιώματος του εκλέγην στις βουλευτικές εκλογές από τη μία και της ύπαρξης υποχρεώσεων από την άλλη, δηλαδή του να υφίσταται κανείς και τις συνέπειες από την όποια πολιτική του επιλογή. Ο δεύτερος άξονας της πρότασής μας είναι η ύπαρξη ενός ανώτατου εύλογου χρόνου απουσίας από τη χώρα. Είχαμε προτείνει ενδεικτικά τα 30 χρόνια, το οποίο επειδή όπως αποδείχθηκε στη συνέχεια αυτό το όριο είχε πρακτικές δυσχέρειες τεκμηρίωσης και πιστοποίησης, προτείναμε, για να διευκολύνουμε την όλη συζήτηση, αντί να αποδεικνύεται η απουσία από τη χώρα, που είναι πιο δύσκολο, να αποδεικνύεται η παρουσία στη χώρα, η οποία θα μπορούσε να είναι 2 χρόνια συνολικής παρουσίας τα τελευταία 35 χρόνια. Και έτσι να ξεπεραστεί ο σκόπελος της πιστοποίησης του χρόνου απουσίας, που οφείλεται στο γεγονός ότι το ελληνικό κράτος, άκουσον, δεν είχε στοιχεία και δεν είχε διαμορφώσει ποτέ στοιχεία καταγραφής πόσοι Έλληνες ζουν στο εξωτερικό
και πότε έφυγαν, σε ποιο χρόνο έφυγαν αυτοί οι άνθρωποι. Γιατί αυτή η δυσχέρεια πιστοποίησης απορρέει από αυτό. Ότι το ελληνικό κράτος με ευθύνη όλων των κυβερνήσεων, και είναι κάτι το οποίο εμείς σε παλιότερες διακομματικές επιτροπές το θέταμε, δεν είχε ποτέ τέτοια στοιχεία καταγραφής πότε έφυγαν κάποιοι άνθρωποι στο εξωτερικό, ποιοι, πόσοι και πότε. Κατά τη γνώμη μας αυτό το κριτήριο καλύπτει και με το παραπάνω όσους έφυγαν τα χρόνια της κρίσης και των μνημονίων, για την ακρίβεια όσους έδιωξαν οι πολιτικές των κυβερνήσεων τα χρόνια της κρίσης και των μνημονίων. Γιατί η μετανάστευση, όπως και η προσφυγιά, δεν είναι φυσικό φαινόμενο. Δεν φεύγει ο άλλος για φυσικούς λόγους, ούτε γιατί θέλει να κάνει τουρισμό. Φεύγει γιατί η πολιτική κατάσταση που διαμορφώνεται τον εξαναγκάζει να βρει αλλού δουλειά. Άρα λοιπόν, κατά τη γνώμη μας, με αυτή την πρόταση καλύπτονται αυτοί οι άνθρωποι που έφυγαν, και καλύπτονται, γιατί πάμε και λίγο παραπίσω, και όσοι δεν επέστρεψαν εξαιτίας της κρίσης στην Ελλάδα. Γιατί υπήρχαν άνθρωποι, μετανάστες, που δεν έφυγαν τα χρόνια της κρίσης, έφυγαν πριν την κρίση, με την προσδοκία να επιστρέψουν στη χώρα, μεσολάβησε η κρίση και αυτοί οι άνθρωποι έμειναν στο εξωτερικό από το να ρισκάρουν μια επιστροφή που θα τους οδηγούσε σε μια μεγάλη ανασφάλεια και αβεβαιότητα. Και ο τρίτος άξονας είναι η αυτοπρόσωπη παρουσία της πρότασής μας, είναι η αυτοπρόσωπη παρουσία σε εκλογικά τμήματα του εξωτερικού, που εγγυάται και τη μυστικότητα και την εγκυρότητα της ψήφου, αλλά κυρίως εγγυάται το ουσιαστικό πολιτικό ενδιαφέρον και τη συμμετοχή που πρέπει να εξασφαλίζει η συμμετοχή σε μια εκλογική διαδικασία. Δεν είναι μόνο το ζήτημα της μυστικότητας και της εγκυρότητας. Είναι και ουσιαστική πολιτική συμμετοχή σε μια εκλογική διαδικασία, σε αντίθεση με όλες αυτές τις θεωρίες της e-democracy, ηλεκτρονικής ή ψηφιακής δημοκρατίας, που είναι πολύ της μόδας τώρα τελευταία. Αυτά τα κριτήρια είναι δεδαλώδη, είναι γραφειοκρατικά. Κατά τη γνώμη μας είναι πολύ λιγότερο δεδαλώδη από την γραφειοκρατία που υποβάλλεται σήμερα ένας άνθρωπος προκειμένου να πάρει τα 60 ευρώ του επιδόματος θέρμανσης ή για να βγάλει μία σύνταξη. Είναι πολύ λιγότερο δεδαλώδης αυτή η διαδικασία με αυτές τις προϋποθέσεις που προτείνουμε. Και τέλος, τονίσαμε την ανάγκη τα κριτήρια αυτά να κατοχυρωθούν και να θωρακιστούν συνταγματικά, και φυσικά να ισχύουν για όλους όσοι θέλουν να ενταχθούν στους ειδικούς εκλογικούς καταλόγους του εξωτερικού, χωρίς τη διάκριση σε παλιούς εγγεγραμμένους και σε όσους πρόκειται να εγγραφούν στο μέλλον. Ποια δεδομένα πήραμε υπόψη μας για τη διαμόρφωση αυτής της πρότασης, που είναι καθαρή, είναι ολοκληρωμένη, είναι συνεκτική και έχει τύχει και αποδοχής από πλατιά τμήματα του λαού μας. Καταρχήν, πήραμε υπόψη μας το γεγονός, κάτι το οποίο κανένας δεν το λέει, ότι στο ελληνικό δίκαιο ηθαγένειας, σε αντίθεση με ό,τι συμβαίνει σε άλλα κράτη, αστικά κράτη, όχι κομμουνιστικά κράτη, κυριαρχεί ακόμη και σήμερα, παρά τις αλλαγές που έχουν γίνει και τις βελτιώσεις τα τελευταία χρόνια, κυριαρχεί όμως ακόμη και σήμερα το αναχρονιστικό δίκαιο του αίματος, το οποίο έχει ως αποτέλεσμα όσοι έχουν ελληνική καταγωγή, αρκεί από τον ένα πρόγονο, να μπορούν να αποκτήσουν την ελληνική ηθαγένεια. Σημαίνει δηλαδή ότι μπορούν να αποκτήσουν πολύ εύκολα την ελληνική ηθαγένεια πολίτες άλλων χωρών, αρκεί να αποδείξουν ότι έχουν έστω έναν μακρινό πρόγονο από την Ελλάδα. Και αυτή η κτήση της ηθαγένειας συνεπάγεται και αυτόματα την εγγραφή στους εκλογικούς καταλόγους, και άρα συνεπάγεται αυτόματα και το δικαίωμα της ψήφου. Αυτό που έλεγε η κυβέρνηση αρχικά, και άλλα κόμματα, και το ΠΑΣΟΚ και το ΜΕΡΑ25, ότι η ρύθμιση αυτή αφορά όσους είναι ήδη εγγεγραμμένοι και πρέπει να διασφαλίζουμε το δικαίωμά τους, είναι η μισή αλήθεια. Και η μισή αλήθεια πολλές φορές είναι ένα ολόκληρο ψέμα. Γιατί είναι η μισή αλήθεια? Γιατί παραγνωρίζει συνειδητά ή ασυνείδητα, κατά τη γνώμη μας συνειδητά, ότι με βάση αυτό το ισχύον ελληνικό δίκαιο της ηθαγένειας
υπάρχει δυνητικά το ενδεχόμενο να εγγραφούν στους εκλογικούς καταλόγους, να αποκτήσουν δικαίωμα ψήφου και άρα δυνατότητα καθοριστικής παρέμβασης στις πολιτικές εξελίξεις πολλές χιλιάδες ακόμη άνθρωποι που αν και κατάγονται από την Ελλάδα, αν και αγαπούν την Ελλάδα, δεν το αφισβητεί κανένας αυτό, ενδιαφέρονται για τις πολιτικές εξελίξεις στην Ελλάδα, εν τούτης δεν γνωρίζουν την ελληνική πολιτική πραγματικότητα, έχουν αποκοπεί από αυτήν, δεν έχουν δεσμούς, δεν διαμορφώνουν κριτήριο και συνείδηση με βάση αυτή την πραγματικότητα, αλλά με βάση την πραγματικότητα στις κοινωνίες που ζουν και ενδεχομένως και με βάση μηχανισμούς που μπορεί να δράσουν για τη χειραγώγησή τους. Για να αποφευθεί λοιπόν αυτό το ενδεχόμενο, πρέπει να μπουν ορισμένα κριτήρια για την ψήφο από τον τόπο διαμονής, για τη διευκόλυνση της ψήφου από τον τόπο διαμονής. Και εδώ ερχόμαστε στο δεύτερο δεδομένο που πήραμε υπόψη μας για τη διαμόρφωση της πρότασής μας. Ποιο είναι αυτό το δεδομένο? Είναι η διεθνής εμπειρία και η διεθνής πρακτική. Τα κριτήρια που θέσαμε, οικονομικός δεσμός, όριο απουσίας ή παρουσίας από τη χώρα, είναι βασισμένα στη διεθνή πρακτική και κυρίως στην πρακτική χωρών που έχουν προφίλ από δήμων παρόμοιο με το δικό μας. Υπάρχουν χώρες, Γερμανία, Μεγάλη Βρετανία, Ηνωμένες Πολιτείες, που θέτουν στην νομοθεσία τους τέτοιες προϋποθέσεις. Στις περισσότερες περιπτώσεις είναι ακόμη πιο αυστηρές από αυτές που προτείνονται για την ψήφο των δικών τους αποδήμων από τις χώρες διαμονής τους. Ενώ άλλες χώρες αναφέρθηκαν ήδη, η Ιρλανδία παραδείγματος χάρη ή το Ισραήλ για ευνόητους λόγους, την απαγορεύουν εντελώς. Στη Γερμανία, για παράδειγμα, για τους απόδημους Γερμανούς προβλέπεται δικαίωμα ψήφου εφόσον μετά το 14ο έτος της ηλικία τους κατήχαν κατοικία για ένα τρίμηνο τουλάχιστον πριν από τις εκλογές, ήδη έμεναν τακτικά στη Γερμανία και δεν έχουν παρέλθει 25 χρόνια από εκείνη την περίοδο. Δεν είναι τυχαία, νομίζω, η επιλογή που κάνουν αυτά τα κράτη. Και είναι καθαρό τι κινδύνους θέλουν να αποτρέψουν κάνοντας αυτές τις ρυθμίσεις στην νομοθεσία τους. Ορισμένοι συνεπώς, και δεν αναφέρομαι μόνο στην αίθουσα, κυρίως ορισμένοι αρθρογράφοι κτλ. Που επικαλούνται à la carte τη διεθνή πρακτική και εκφράζουν και την έκπληξή τους για το ότι η Ελλάδα είναι από τα λίγα, τα ελάχιστα κράτη που δεν έχουν θεσπίσει την ψήφο των αποδήμων, αποσιωπούν ότι όσα κράτη το έχουν κάνει, τα περισσότερα, για να μην είμαι απόλυτος, τα περισσότερα το έχουν κάνει με πολύ συγκεκριμένα κριτήρια και με πολύ συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Και αυτό είναι που διασφαλίζει και η πρόταση του ΚΚΕ. Κατανοούμε φυσικά ότι πάλι ένας αριθμός, όχι μεγάλος, μεταναστών που έχουν δεσμούς και επαφή με τη χώρα πραγματικούς μπορεί να μένει εκτός. Όμως ας σκεφτούμε τι κίνδυνοι υπάρχουν αν δεν μπει και κανένα κριτήριο. Η πρόταση λοιπόν του ΚΚΕ βρισκόταν στον αντίποδα τόσο του σχεδίου της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ, του ΜΕΡΑ25. Μάλιστα άκουσα και τον κύριο Βαρουφάκη να κάνει και κριτική στη Νέα Δημοκρατία ότι παναχώρησε από τις αρχικές της θέσεις και δεν δίνει ψήφο σε όλους όσοι είναι και γραμμένοι. Όμως είναι μία πρόταση η οποία διαφοροποιείται και από την αρχική πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ. Για ποιο λόγο? Γιατί η πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ, αυτή που κατατέθηκε και στην προηγούμενη πρωτείνουσα Βουλή και αναπτύχθηκε και εδώ από τον Γενικό Εισηγητή, κατά τη γνώμη μας άνοιγε και ανοίγει μια επικίνδυνη κερκόπορτα. Ποια είναι αυτή? Επιτρέπει την άσκηση του δικαιώματος ψήφου με βάση το απεριόριστο δίκαιο του αίματος. Έστω κι αν αυτό γίνεται για έναν περιορισμένο αριθμό βουλευτών που μπορεί να αυξομειώνεται, έστω κι αν αυτό γίνεται χωρίς την προσμέτρηση στον εκλογικό, στο γενικό εκλογικό συσχετισμό, όμως δίνει αυτό το δικαίωμα στους δυνητικά πάνω από 3 εκατομμύρια, όπως ανέφερε ο κύριος Κατρούγκαλος εδώ, ανοίγοντας αυτή την κερκόπορτα. Θεωρούμε θετικό ότι έγινε συζήτηση και στη Διακομματική Επιτροπή γύρω από τις συγκεκριμένες προτάσεις του ΚΚΕ. Όμως τονίσαμε ότι η τελική μας στάση θα διαμορφωθεί με την κατάθεση του νομοσχεδίου της κυβέρνησης και εφόσον φυσικά αυτές οι προτάσεις
θωρακιστούν και συνταγματικά, για να μην υπάρχει η παραμικρή αμφιβολία ή αμφισβήτηση ότι έρχονται σε αντίθεση με το άρθρο 51 του Συντάγματος, με δεδομένο ότι δεν υπάρχουν αντισυνταγματικές συνταγματικές διατάξεις. Αυτές οι προϋποθέσεις, συμφωνώ με όσους το έθεσαν, δεν συνιστούν ούτε περιορισμό ούτε απώλεια του εκλογικού δικαίωματος. Δεν χάνει κάποιος το εκλογικό δικαίωμα εξαιτίας αυτών των προϋποθέσεων. Είναι τρόποι, προϋποθέσεις διευκόλυνσης της άσκησης του εκλογικού δικαιώματος μέσω της ένταξης στους ειδικούς εκλογικούς καταλόγους του εξωτερικού. Όσοι δεν έχουν τις προϋποθέσεις για να ενταχθούν σε αυτούς τους καταλόγους, δεν σημαίνει ότι χάνουν το δικαίωμα ψήφου. Γιατί αν ήταν έτσι, το γεγονός ότι όλα αυτά τα χρόνια δεν είχε καθιερωθεί η ψήφος των αποδήμων, σημαίνει ότι όλες οι εκλογές ήταν αντισταγματικές, αν προεκτείνουμε αυτόν τον τρόπο σκέψης. Σε σχέση με την πρόταση της κυβέρνησης που υιοθετήθηκε από τη Νέα Δημοκρατία για την τροποποίηση του άρθρου 54. Στην πρόταση αυτή δίνεται δυνατότητα ο εφαρμοστικός νόμος του άρθρου 51 των 200 ψήφων να θεσπίζει μια σειρά από προϋποθέσεις για την άσκηση του δικαιώματος ψήφου από τον τόπο διαμονής. Και αναφέρει ενδεικτικά ως προϋπόθεση την ύπαρξη χρόνου απουσίας ή παρουσίας στη χώρα και την κατοχή αφημί. Ως προς την πρώτη προϋπόθεση, το χρόνο απουσίας ή παρουσίας, εμείς είμαστε γενικά σύμφωνοι. Δεν συμφωνούμε όμως με την περιοριστική αναφορά στο Σύνταγμα για κατοχή αφημί. Γιατί δεν αποδίδει το περιεχόμενο της προϋπόθεσης που θέτουμε, δηλαδή την ύπαρξη πραγματικού, οικονομικού, κοινωνικού δεσμού. Και μάλιστα, τις τελευταίες μέρες είχαμε και την εξής εξέλιξη, που δεν μπορούμε να μην την πάρουμε υπόψη μας. Ποια είναι αυτή η εξέλιξη? Στα σχέδια της κυβέρνησης, όπως πληροφορηθήκαμε το Σαββατοκύριακο, είναι να καταργηθεί και ο αριθμός φορολογικού μητρώου και ο αριθμός ΆΜΚΑ και να αντικατασταθούν αυτοί οι αριθμοί με έναν γενικό αριθμό πολίτη, δεν ξέρω πώς θα λέγεται, που θα την αποκτά μάλιστα κάποιος ήδη από τη γέννησή του, από το μευτήριο λένε. Άρα η κατοχή και μόνο ενός τέτοιου αριθμού δεν πιστοποιεί κανέναν πραγματικό δεσμό με τη χώρα που εμείς θέτουμε ως προϋπόθεση. Και δεύτερον, κατά τη γνώμη μας θα πρέπει να θωρακιστεί συνταγματικά και η αυτοπρόσωπη παρουσία εν όψη των εξής δεδομένων. Το άρθρο 51 κάνει λόγο για δυνατότητα επιστολικής ψήφου ή άλλου πρόσφορου μέσου για την ψήφο των αποδήμων. Συνεπώς θα πρέπει να υπάρξει μια διατύπωση στο πνεύμα ότι η αυτοπρόσωπη παρουσία σε εκλογικά τμήματα του εξωτερικού, και εδώ δεν το περιορίζουμε μόνο σε κτίρια διπλωματικών αποστολών, πρεσβείες, προξενία, μπορούν να υπάρχουν και άλλοι χώροι όπου να συγκροτούνται εκλογικά τμήματα, ότι αυτή η αυτοπρόσωπη παρουσία είναι πρόσφορο μέσο κατά την έννοια του άρθρου 51 του Συντάγματος, έτσι ώστε και εδώ να μην υπάρξει οποιαδήποτε αμφισβήτηση περί της συνταγματικότητας της αυτοπρόσωπης παρουσίας. Άκουσα και τις παρατηρήσεις που έγιναν πριν από τον κύριο Κατρούγκαλο σε σχέση με τον ελληνισμό της διασφοράς, έτσι ώστε να υπάρχει ενιαία ορολογία. Δεν ξέρω για ποιο λόγο χρησιμοποιεί, δηλαδή εκλογή στο εξωτερικό, ελληνισμό της διασποράς, ίσως επιδιώκεται μέσα από αυτό κάποιος που μπορεί να μην ψηφίζει από τον τόπο διαμονής να μπορεί να εκλέγεται στους ψηφοδέλτες της πλατείας. Αν είναι αυτό, πρέπει να διευκρινιστεί. Ναι. Λοιπόν, και το δεύτερο που είναι πιο σημαντικό, σε σχέση με τον απλό νόμο του άρθρου 51, του άρθρου 54, ότι πρέπει να αναφερόμαστε στο άρθρο 51 στην αυξημένη πλειοψηφία των 200 ψήφων. Τέλος, υπάρχει ένα γενικότερο ζήτημα που τέθηκε όλο αυτό το διάστημα στη συζήτηση που έγινε για την ψήφο των αποδήμων. Ποιο είναι αυτό? Η επίκληση της ισοτιμίας. Ότι πρέπει να θεσπίσουμε την ψήφο των αποδήμων, γιατί αυτό επιβάλλει η ισοτιμία της ψήφου. Μόνο που αυτό, η ισοτιμία της ψήφου και αυτή η επίκληση γίνεται επιλεκτικά. Γιατί ούτε σήμερα, το έχω ξαναπεί, ο κύριος Γεραπετρίτης διαφωνεί συνταγματικά με αυτό, όμως είναι μια πολιτική τοποθέτηση, ούτε σήμερα υπάρχει ισοτιμία της ψήφου. Δεν μπορεί
Δεν μπορούμε να δεχτούμε ότι υπάρχει ισοτιμία της ψήφου, έστω και με την τυπική της έννοια, γιατί ουσιαστικά δεν υπάρχει ούτως ή άλλως, όταν υπάρχουν πλαφόν, όταν υπάρχουν μπόνους στον εκλογικό νόμο. Και η πρόταση που γίνεται από τον ΣΥΡΙΖΑ στο σημείο αυτό δεν αποκλείει ούτε το πλαφόν που το επιτρέπει να υπάρχει, να υφίσταται, του 3% ή ένα άλλο, ούτε όμως τον μπόνους. Γιατί λέει ότι μπορεί η κατανομή των ενδρών να αποκλίνει μέχρι 10% από το αποτέλεσμα των εκλογών. Άρα δεν μπορεί να υπάρχει ισοτιμία της ψήφου, ούτε καν τυπική, όταν υπάρχουν στον εκλογικό νόμο αυτού του είδους οι προϋποθέσεις. Εμείς υποστηρίζουμε σταθερά την απλή και ανώθευτη αναλογική, που είναι ασυμβίβαστη με την οποιαδήποτε ύπαρξη μπόνους και πλαφών.